μπάρμπας μου. Χρόνια πολλά. Άρης, Θεός του Πουλέμουν, καλά, εντάξει, θρησκευτικά ξέρουμε, Γεια σας. Αισθάνομαι ότι είναι ξενικιά. Ωραία με πατά. Όσα να παθείς τώρα, όσα να περάσεις, είναι επιδετρή τραγουδικά και τόσο άλλο.
Παραπάνω που ζουν, παρακάτω και βρουν. Βάζεις με το μαγνητόφωνο. Δεν είναι άσχημα αυτά. Βάζεις το μαγνητόφωνο τα λέει αυτά. Δεν τα μπορώ αυτά. Κάτι που δεν τα λέει το μαγνητόφωνο. Να μου πεις, να σου πω. Να μου τη γλώσσα ρε! Το ταλόνι το φαρδί να χαμηλώ Ελένη μου, να χαμηλώ, να χαροειδώ, να χαμηλώ, να χαροειδώ, να πω τα λόγια σπάγια μου, να κάμε στο χώρο, να ειδώσει το αγαπώ. Τώρα, να πάτε να το πούμε. Δυο φίλια, δυο δέντρο καλές μπράουνις με το σοκάκι, με πίσαν το σοκάκι και δεν λέει και δεν μ' αφήνουν να την αγαπώ και δεν λέει και δεν μ' αφήνουν να την αγαπώ και δεν μ' αφήνουν να την αγαπώ. Γυρίσε η μπαταρία Ζάνα. Να σου πω δικιά μου λίγο, να σου πω. Δεν ξέρω, σπαλιάδες. Σε λέω. Γι' αυτό ρε. Ξέρω, σπαλιάδες τον αρκετή μας. Τα κλάδια. Είστε κανένας στο τραγούδι του εσείς. Άξουντα τα δέντρα, όλα ζαχαρούλα, σούντα και τα κλάδια. Σούντα και ζαχαρούλα, ζαχαρούλα, με τα σμουρά μάτια.
δεν το σαπίσανε. Τέσσερα πορτοκάλια ζαχαρούλα, τα δυο σαπίσανε. Ήρθα για να σε πάρω ζαχαρούλα, μα δεν μ' αφήσανε. Ήρθα για να σε πάρω ζαχαρούλα, μα δεν μ' αφήσανε. Ζαχαρούλα το όνομα σου, η κοντοφίλημα σου. Ποιος κάνε σε φιλήσε και σου κάνε σήμα, δίνε διαμάντο μου και σου κάνε σήμα, δίνε διαμάντο μου και φίλοι σε κάνε μου αράζω και φίλοι ανάποδα και μου κάνε σημάδι διαμάντο μου και μου κάνε σημάδι διαμάντο μου. Παρακάτω. Δίνει πλάτα βουνά, ψηλά τα κόρφο βουνιά, Ελαφίνα μου, ψηλά τα κόρφο βουνιά, Θεσσαλίνα μου, βρισκόταν λαναφιά τα πόσο, βρισκόταν λαναφιά τα πόσο, και τα πόσο. Θα φύγεις εσύ, θες να φύγεις, πού θες να πας? Σήκω. Μην κουνάς πολύ όμως. Τρόμαξα εγώ. Πού είναι. Είσαι μάνας. Πού πας εσύ? Όχι, το ξαναπήρα εγώ. Το ξαναπήρα εγώ. Κοίτα, έφυγε τα πόδια του βγήκε να παίξει. Πού είναι το ποδαράκι αυτό, μωρέ? Ποιανό είναι αυτό? Δικό σου είναι? Δικό σου είναι αυτό? Θέλω να βρω μία μπάλα, όπως είναι το υλικό αυτό που έφερε η Στέλλα. Τον πήρα πάντα. Πού είναι, μωρέ, τι σε παίρνεις? Με τα μπαλόνια πέσει. Ηθοποιός θα γίνεις εσύ? Ηθοποιός θα γίνεις από τώρα? Ηθοποιός θα γίνει. Πού είναι, μωρέ? Μωρέ, κοίταξε το. Ναι, γελάς μαζί μου, με κοροϊδέψεις εμένα. Τόση ώρα για όλοι πες, καραγκιόζι κάτι. Με κοροϊδεύεις εσύ. Χαρούλη. Χάρη. Πού είναι, μωρέ? Θες να φύγεις? Θες να
θα φύγεις εσύ? Πού θες να πας? Πού θες να πας? Εδώ. Τι θέλει? Τι ρε? Πού είναι? Νάτος, θα το πάω. Βολεύτηκε έτσι με το μαξιλάρι, έστελνα μου. Τι μωρέ, έχεις λόξιγκα εσύ? Έχεις λόξιγκα? Κοίτα εδώ. Γέλασε ένα σωρό. Ρε πουλί μου. Ναι. Ο πνευματικός σου πατέρας μπορεί. Ποιος είναι? Τι είναι μωρέ, τι σε κάνει μωρέ σένα? Τι σε κάνει μωρέ σένα? Παίζω μαζί σου σένα. Καλυπαγώσανε εσύ κατά Μη Θάνο. Ο μικρούλης δεν θέλει Θάνο. Θέλεις εσύ? Θέλεις εσύ μικρούλη? Κάνε στροφή όπως τον έκανε η Δώρα, γρήγορα. Πού είναι? Πού είναι? Πού είναι ο μικρούλης? Πού είναι? Σ' αρέσουν εσένα αυτά, Αρέσουν όλες γύρω-γύρω. Γύρω-γύρω. Γύρω-γύρω κάνε με πες όλοι, γύρω-γύρω. Έτσι. Όλοι. Μου αρέσει. Έτσι τον Άσε να αρέσει. τον πάρω κοντά. Από κοντά. Να τον βρω πρώτα. Πού το. Άντε. Κράω την κάμερα. Αλλά είναι τα χέρια από το στόμα και τα δυο τα χέρια μέσα στο στόμα. Ανάβουλα θα σε πιάσει. Χαρούλη, Βγάλ' τα χερούλια από το στόμα. πού είναι τα χεράκια του? Ποιος τρώει τα χεράκια του, βρε? Ποιος τρώει τα χεράκια? Ναι, δεν θέλει. Τι ωραίος είναι έτσι από κοντά με την κάμερα. Τα τρικάκια που έχεις τώρα είναι καλά για το στόμα. Τα βάζει, αλλά ξέρεις τι θα είναι από πάρα ηλεκτρικό. Μέσα στην κάμερα κοιτάει, Αυτή η κρίκη που έχουν Όχι. Μη τα χέρια στο στόμα εσύ. Μη τα χέρια στο στόμα. Μη. Πω, μέσα στην κάμερα κοιτάει, ναι. Είσαι σαλιάρης. Χαρούλη. Τώρα θα αρχίσουν να βρουν νότια μάλλον. Μπορεί. Μη τα χεράκια στο στόμα είπαμε. Μη τα χεράκια στο στόμα είπαμε εμείς. Τι είμαι εγώ? Ποιος το δείχνει? Έλα πάμε. Όπα. Είμαστε σε σηκώνεις όλοι. Όπα. Κυλιακή. Όπα, μικρούλης. Καλέ, πατάει και εδώ να τα πάμε. Ναι, πατάει. Πού θέλεις να φύγουμε εμείς, θέλεις? Να φύγουμε θέλεις εσύ? Να φύγουμε θέλεις? Πες, αν τα πληρώνεις, σήκωσέ με. Έλα. Μη σφίγγεις τα χέρια εσύ. Μη τα σφίγγεις τα χέρια εσύ. Έλα. Άρχισε να χαλιέται τώρα. Όπα. Πού πας? Φεύγεις? Πού είναι μικρούλης, μωρέ? Πού είναι μικρούλης? Τώρα το βιάσω εγώ. Τώρα το βιάσω εγώ. Κοίτα μωρέ. Και μας κάνει. Κοίτα πως είναι. Ναι. Ναι, άμα, κοίταξε εδώ. Τι σε κάνει ο θείος, ρε? Πιάσε λίγο, Τι σε κάνει, στάρ? Θα σε κάνει ένα στάρ. Παπαπαπαπαπα. Πού είναι? Ματούλια.
Τώρα το πιάσω εγώ. Πού είναι, πού είναι. Εδώ είσαι. Εδώ είσαι εσύ. Εδώ είσαι μωρέ εσύ. Εδώ είσαι μωρέ εσύ. Πιάσε με, πιάσε με, πιάσε με. Έλα μπρατσέρα, έλα. Έλα, δώσε αυτό εδώ το έχει. Έλα, δώσε και τ' άλλο, Έλα, πάμε. Έλα. Πού θα με πάει στη Ιωσάκη, πες, θέλω να σηκωθώ, δεν κάνει να σηκωθώ. Δεν κάνει να σηκωθώ, δεν κάνει το Γεια σου. Γεια σου. Πάτω. Μας φάλωσες τώρα, για να ξέρουμε δηλαδή, άμα μας φάλωσες. Βαρέθηκες, Παίζεις με τον μπαλόνι σου. Χαλάσε και τώρα. Παίζεις με τον μπαλόνι. Μη στέξω. Πού είναι το μπαλονάκι σου. Έπεσα έξω στον υπολογισμό. Δεν μου λες, το γαργαλιέσαι και από το γαργαλιέσαι. Εντάξει, δεν είχε. Από εδώ πέρα, το πέρα από κάτω. Δεν γίνεται αυτό. Αν το βγάζουμε. Όχι, άστο. Για βάζει πώς θα κάνει. Όχι. Γιατί κρινιάζεις. Θα είσαι καλός. Πώς κάνεις. Κάνει ένα. Παίζει με τον μπαλόνι αυτό εδώ. Παίζεις. Φάει λίγο τυράκι εσύ. Φάει λίγο τυράκι εσύ. Έσχος το τύρι. Το τρώει ρε. Θες δεν τον προλάβαινα. Γκριμάτσα. Έτσι δεν φάζει λόγω. Αλλά με το δίνεις ελπίδα πρέπει να το δίνεις μετά και νερό. Γιατί πίνει νερό. Το δοκίμασα, καμιά φορά να ξαναπώ. 9 και 2 κάθε μέρα. Από μία γουλιά πίνει Τι με ρε? αυτή. Τι τρως εκεί. Πώς είναι οι παππούδες, οι παππούτιδες. Εγώ όμως θα βγάλω δόντια και θα σας δαγκώνω όλους θα σας δαγκώνω. Όλους που με κοροϊδεύετε φαφούτη, που με λέτε φαφούτη. Εμείς από εβδομάδα θα τρώμε φαγητά, θεία Πόπη. Αλήθεια, θα τον αφήσεις φαγητά. Πάμε μοσχάρι, θα τρώμε κοντόπουλο. Πότε Και είναι μακαρόνια με πρωτοβάς τώρα? κοινά. Τρίτη, Τετάρτη. Αφασίας. Θα βάλουμε να το δούμε. Τα ανοίγει ρε. Στην κάμερα πολύ παράξενο είναι το το βλέπεις. Πανώ. Μέσα κοιτάς. Έλα, τελευταία. Άγνωστη μια. Άγνωστη μια. Παππούτη είσαι. Και κάνεις σαν τους παππούδες, τους παππούδες. Μικρούς. Φιδάκι, φιδάκι. Ναι, εμείς έτσι θα έχουμε το μηνάκι μας και το παίρνουμε. Ναι, τι πουλάκι μου. Πού είναι ο Σάκης.
Ποιος ήρθε να ήρθε, οι παππούς μας ειδήσανε. Ναι. Και πού είναι να μιλήσουμε. Πού είναι το Ανδράκη, έλα τα αφήσουμε εδώ κάτω. Ναι, για ποιον να πούμε. Τράγια αλήθεια παίρνει τώρα, αφού ήταν χαλασμένη. Για το καινούργιο σπίτι, Του είπες στον παππού ότι έχουν και κρεβάτια πολλά. Πες το. Λέω. Δύο κρεβάτια. Ναι. Ναι. Τόσα, όχι τόσα. Τόσα. Εγώ πετάω. Σοβαρά. Ναι, για το μενισό έγινε. Ναι. Αυτό το ξέρεις είναι Σοβανέλης και πολύ μαλλί. Μ' αρέσει, πολύ μ' αρέσει. Μιλάμε, τόση ώρα μιλάμε βέβαια. Για να μιλήσουμε, τι θες να πούμε. Για το καινούργιο σπίτι. Δεν πειράζεις. Χαρούλη. Πού είναι το παιδί μου, μωρέ, πού είσαι εσύ, Χάρη, Χαρούλη, πού είσαι εσύ, έκανες μπάνιο εσύ, ναι, είσαι καθαρό παιδί τώρα, ναι, ποιος είναι εδώ, ο ξάδερφός σου, ποιος είναι πουλάκι μου, τι είναι, Αντράκι. Τι νησιά του κάνεις σήμερα, δεν είναι η γνωστή. Τι είναι? Η γνωστή του νησιά δεν είναι το καπάκι. Ναι, στο χτέντζι μάνα. Στο πουλα θέλεις κέικ. Τι είναι στριφογερνάς εσύ? Τι στριφογερνάς εσύ? Τι πουλάκι μου? Γελάς, μωρή εσύ. Γελάς. Τι είναι? Πού φωνάζεις τώρα? Ναι, πουλάκι μου. Βουβουλίζεις κιόλα. Ναι, θεία. Αρχίσαμε εμείς να κάνουμε Βουβουλίζεις κιόλα, μωρέ. Τι είναι καλά? Ποια? Αυτό λίγο το ρόβλο απάνω από εδώ. Με την κόλληση. Άσου. Τι είναι? Τα θέλεις, κύριε Δημήτρη? Τι θέλεις? Μη την καθαρείς. Τι είναι πουλάκι μου? Σου λέει τώρα που είναι μικρή, γιατί. Τι είναι? Τι θες να πεις εσύ? Τι θες να πεις εσύ, πουλάκι μου? Τι είναι? Τρώνε κέικ τα μωρά σου λένε. Τρώνε κέικ. Το χρόνο θα τρως κι εσύ κέικ. Ναι. Χαρικό. Πού πήγαν αυτές, φύγανε? Και εσύ. Χάρη, δεν θες εσύ κέικ? Ναι, θα το κάνω το φάτος. Τώρα χέρι της λέει είναι καθαρό παιδί. Μας έφασε, μας κατούρισε και μέσα στην πανιέρα κατούρισε και όλα μουσικήμα, Ναι. Τι είναι πουλάκι μου εσύ? Τι είναι? Ποιος? Τι θες να πεις εσύ? Ζεστούλικη. Τι θέλεις εσύ να πεις? Έλα τώρα κάναμε μπανάκι, να έχουμε και την μπάλα μας. Θεοπούλα, θα φας κέικ? Άντε, έλα. Θεοπούλα. Μπούνι, θέλω να πει μπούνι. Μπούνι. Εδώ πάρε τώρα τι κάνει το μωρό. Ποιος? Τι γλύφες εσύ? Εσύ τι γλύφες? Εδώ, Πού είναι ο Σάκης? Τι κάνεις με τη Θεοπούλα? Ο Χάρης Αχ, μιλάει. Τι λες εσύ, βρε λογάκια, λες. Λογάκια λες εσύ. Τι λες εσύ, λογάκια. Βάλουμε και λίγο κρεμούλα στα μουτάκια. Βάλουμε και λίγο κρεμούλα. Τι, σ' ανέβηκε το τσάι. Έλα. Σάκη είναι έξω.
Πούντος. Πούντος. Πού το πας στο κεφάλι. Τι είναι μωρέ. Πάνω εδώ. Κουτούρο δεν θα παίρνεις. Κουτουρό είναι. Έτσι ωραία πήρα. Ύστερα κόβουμε και διαλέγουμε τα καλύτερα πλάνα και τα μοντάρουμε πάλι. Θα κάνουμε και μοντάζ. Φαίνεται. Και μοντάζ θα κάνουμε. Φαίνεται τι φαίνεται. Να τώρα φαίνεται, έτσι φαίνεται. Πού είναι το παιδί μας. Πάρε το κόκκινο, πάρε το. Το πρώτο πίσω. Ας ας. Πάτε εσύ, ούτε Πόνος. Το παίρνεις τώρα. Να την αφήσω. Πότε την έκανε, όχι, εγώ τώρα που έρχεται να πάρω τα κάρτα με τη ζωή επάνω, έρχομαι να κάνω αυτό το φεύγει. Γιατί εγώ τον είχα πει να πάει να την κάνει, να τελειώσω όλο το δικό και να το πάρω από μόνος. Μα αφού την είχαμε κάνει την κάμαρα. Είχε χαλάσει την κάμαρα. Στον Τάσο δεν είχε γίνει. Στον Τάσο θα χτίσει κάτι, δεν ξέρω τι, πώς ξέρω. Ωραία, θα... Τι, πού πας, πού πας, πού πας. Εδώ είναι ο Σάκης, εδώ η συμπεθέρα. Μίλησε τον εσύ να παίρνω εγώ. Τι είναι αγόρι. Γίτσες. Γιατί κοκκίνησες, γιατί κοκκίνησες, Μιξιάρι, μιξιάρι μου. Όπου μίξες. Τι έπαθες βρε. Πες λογάκια εσύ όπως έλεγες νωρίτερα, έλα. Λέγε ρε, άντε ρε. Τώρα δεν λες, μόνο γελάς, Πες ένα. Ένα, δύο. Έχει ζόρι τώρα αυτό. Έλα, ρίξε ένα, ρίξε. Τι ζοριέσαι τώρα, Δεν ρε, τόσα λογάκια μας είπες πριν. Κάνεις μίξες, κράτα. Πού να ήταν πράσινη. Πάτα το κόκκινο. Γιατί ρε βλάκα κάνεις εμετό πρωί-πρωί. Τι παίρνεις τώρα που κάνει εμετό το μωρό που ζορίζεται. Τι είναι. Τι, θα μας πεις λογάκια εσύ. Θα μας πεις λογάκια εσύ τώρα. Ναι, μωρό. Τι είναι, Ποιος είναι, ο μπαμπάκας είναι. Ο μπαμπάς μας είναι, μωρό. Τιτίκο. Τι είναι ρε Τιτίκο. Μαγιά, μαγιά. Κίτσες. Κίτσες. Τι, φταίει
αρνίστηκες εσύ. Τι αρνίστηκες. Άνοιξέ το. Κλείστο. Κάτσε. Πώς χασμουριόμαστε, Νίκο, ένα τα λέω. Ποιος κλαίει. Τσαγάκι δεν το έδωσε σήμερα. Τσαγάκι δεν τον έδωσε. Κοίτα το. Πώς το είναι τσαγάκι. Βράζεις νερό. Ναι, τσαγάκι. Ναι, βρήνα μου. Θες τσαγάκι εσύ. Τι θέλει το παιδί. Τι παραπονώ. Γιατί παραπονές. Τι θέλεις εσύ. Πω. Παίρνεις τώρα, ρε. Έλα, βλέπει μου. Πετσιμένο. Εκεί τι να μη σε παίρνει και Όχι, εσένα. με βγάζεις, θα πάει να το κάνει. Από όσο κοιτάμε το να μιλάει. Φάτσα, μίλα ρε εσύ, πες λογάκια. Τι λογάκι. Πες λογάκια εσύ, μωρέ. Μίλησέ τον κι εσύ, πάνε και κοντά του. Ναι, με πας στην Άντε, κάμερα, καλέ. όχι. Πάνε και κοντά του. Δεν έχει διάθεση την ώρα. Αυτό που λέει το μόνος του. Τι είναι Βουλίνα. Τι είναι. Τόση ώρα έλεγες τόσα λογάκια. Άντε ρε φατσούλα μου, μίλα. Νάτος. Γίτσες βρε. Τι. Ναι, άμα δεν λέει. Αυτό ήταν. Δεν λέει. Αυτό ήταν. Τέρμα. Τι. Το έβγαλε, είδες. Το έβγαλε. Πες. Πες. Θα πεις εσύ λογάκια βρε τώρα που σε παίρνει.
Άντε μην πάρω τον μπαμπά σου. Δεν ξέρω αν έμαθες για την εργοπίστωση. 1 εκατομμύριο δικό σου. Παίρνεις όσα θέλεις, όποτε θέλεις με την κάρτα Eco24. Μην κάθεσαι, παίρνω την τράπεζα να Το σκοτώσω. Δώρα. Ανεβαίνω να σου πω για την εργοπίστωση. Αφού πήρα κιόλας. Ζητήστε εργοπίστωση. Δώρα μη γλύφεσαι. Να σε χέσω τον πατέρα σου και τη μάνα. Στέβη. Έντε βρε. Έχεις το δικό σου πατέρα. Θα αποκαλούσατε απαιτητικά κάποιον που ζητάει από μία τράπεζα επενδύσεις. Έλα. Χαίρετε κυρίες και κύριοι, οξύνεται η διαμάχη δημάρχων και του εσωτερικών. Αυτή πρέπει να το φορείς τώρα, δεν μπορεί. Να ζητήσει από την ΔΕΗ να μην εισπράξει τα τέλη που θα καταβάλλονται μέσω των λογαριασμών του ηλεκτρικού. Βάλτε λίγο τη μουσική. Πολλά έκανα το πάλιο. Γιατί δεν το πήρες τότε. Γιατί? Μόνο οι παπάδες μένουν στην ύπεθρο του ερημώνου. Δεν το σκέφτομαι. Ο Αρχιεπίσκοπος Χριστόδουλος, ζητώντας πριν παραγωγικότητας για τους ιερείς. Ρεκόρ για την Ελλάδα τα κέρδη που θα μοιράσει ο Τζόκερ στην επόμενη κλήρωση ξεπερνούν 4 δισεκατομμύρια μετά και το χθεσινό jackpot. Δεν μετανοώ για τις πράξεις μου, δηλώνει ο Θεόφιλος Εχίδης που τον Αύγουστο του 1996 δολοφόνησε 5 μέλη της οικογένειάς του. Κοιτάζεται εκ νέου σήμερα στην Κομωτινή. Την υποστήριξη της Ευρώπης ζήτησε ο Ιταλικός για τους χειρισμούς του στο θέμα Οτσαλάν. Η Washington πήρε θέση ανοιχτά υπέρ της Άγκυρας. Αυτά προς το παρόν, κυρίες και κύριοι, αναλυτικά ρεπορτάζ στα γεγονότα στις 8 με τον Νίκο Χατζηνικολάου. Κλείς την τηλεόραση, έκαμε το